Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα σας έχω μία συνταγή με ένα πάρα πολύ ωραίο σάντουιτς, το οποίο θα έχει ένα κρέας μαγειρεμένο στην κατσαρόλα και λαχανικά στο γκριλ, αλλά θα τα κάνουμε με δύο τρόπους. Θα έχει και μια πάρα πολύ ωραία σάλτσα που προέρχεται από τη Δανία. Και φυσικά με ψωμί καραμολέγκος οκτάσπορο είναι το πρώτο μας υλικό. Ένα πλούσιο ψωμί με 8 διαφορετικά είδη σπόρων και με φυσικό προζύμι. Λαχανικά τα οποία θα τα κάνουμε στο γκριλ. Έχουμε μερικά λαχανικά για μιρεπουά, κρέας μοσχαρίσιο σπαλομίτα, μπαχαρικά και για τη σάλτσα μας έχουμε μαύρη ζάχαρη, μέλι, άνηθο, ξύδι ηλιέλαιο, αυγό και λίγο αλάτι. Αλλά πριν πάμε να δούμε πώς γίνεται, θυμηθείτε, κάντε subscribe στο κανάλι μου και κάτω δεξιά έχει ένα κουδουνάκι, το πατάτε για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τις καινούργιες συνταγές. Λοιπόν, το πρώτο που θα ξεκινήσουμε, όπως πάντα και σε όλες τις συνταγές, είναι αυτό που μας παίρνει περισσότερο χρόνο. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε λοιπόν το κρέας, το οποίο είναι σπαλομίτα μοσχαρίσια, και για να το μαγειρέψουμε θα πρέπει να το δέσουμε για να του δώσουμε ένα ωραίο σχήμα που μετά θα μείνει και θα μας βγάλει και ωραίες φέτες. Πάμε να δούμε πώς δένουμε το κρέας. Παίρνουμε ένα σπάγκο, ο οποίος δεν πρέπει να είναι πλαστικός, αλλά πρέπει να είναι καθαρός όπως αυτός εδώ, και ξεκινάμε να κάνουμε μερικά δεσίματα από την αρχή του κομματιού. Δέσαμε το κρέας. Το δεύτερο είναι ότι πρέπει να του βάλουμε λίγο πιπέρι και λίγο αλάτι στην επιφάνεια. Προετοιμάζουμε την κατσαρόλα και όσο η κατσαρόλα ζεσταίνεται πάμε να ετοιμάσουμε και το μιρεπουά λαχανικών. Έχουμε ένα ολόκληρο κρεμμύδι, το οποίο θα το κόψουμε σε ακανόνιστα κομμάτια αφού το καθαρίσουμε εσωτερικά. Ένα καρότο το οποίο το έχουμε πλύνει καλά, αλλά το έχουμε αφήσει με τα φλούδια, το οποίο το κόβουμε σε ροδέλες, και λίγο σέλερι, μόνο τα στελέχη, όχι τα φύλλα. Και τέλος το σκόρδο. Το σκόρδο δεν χρειάζεται να το καθαρίσουμε, απλά πατάμε να σπάσει σε αυτό εδώ το σημείο, να ανοίξει λίγο για να απελευθερώσει και τα αρώματά του. Μέσα στην κατσαρόλα που ήδη έχει ζεσταθεί, πάμε να βάλουμε λίγο ελαιόλαδο και βάζουμε το κρέας προσεκτικά από τη μία πλευρά. Φροντίζουμε να σοτάρουμε την κάθε πλευρά του ώστε να πάρει ένα ομοιόμορφο καραμελωμένο χρώμα. Η επόμενη κίνηση είναι να μαζέψουμε όλα τα λαχανικά που έχουμε κόψει και να τα προσθέσουμε μέσα στο κρέας. Και τώρα είναι η ώρα να ρίξουμε και τα μπαχαρικά, που είναι φύλλα δάφνης, μαύρο πιπέρι σε κόκκους και λίγο γαρίφαλο. Μόλις έχει αρχίσει και καραμελώνει το κρέας πάρα πολύ καλά, έχουν αρχίσει να καραμελώνουν και τα λαχανικά, ήρθε η ώρα για το σβήσιμο. Δίνουμε με λευκό κρασί και προσθέτουμε νερό μέχρι να καλύψουμε την επιφάνειά του. Το αφήνουμε να βράσει σε μέτρια προς χαμηλή φωτιά για περίπου 1,5 ώρα. Όσο το κρέας ετοιμάζεται, πάμε να κάνουμε τα υπόλοιπα. Δηλαδή, να κάνουμε τα λαχανικά στο γκριλ. Για λαχανικά έχουμε επιλέξει κολοκύθι,
πιπεριές, μελιτζάνα και μανιτάρια. Εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε ό,τι λαχανικό σας επιθυμείτε. Για να τα κάνουμε στο γκριλ, σίγουρα απαιτείται να έχουμε ένα σγαροτίγανο και μάλιστα σε υψηλές θερμοκρασίες. Σε περίπτωση όμως που δεν έχετε σγαροτίγανο, μαντεμένιο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε απλά ένα ταψί και να ψήσετε τα λαχανικά σας στο φούρνο. Πάμε λοιπόν να δούμε και τους δύο τρόπους. Τα μανιτάρια καλό είναι να τα κόψουμε με τέτοιο στυλ ώστε να μπορούν να πατήσουν καλά πάνω στο γκριλ. Τα κολοκυθάκια επίσης καλό είναι να τους κάνουμε, αν είναι για σχάρα, λεπτές διαγώνιες κοπές ώστε να έχουν μεγαλύτερη επιφάνεια και να πατάνε καλύτερα πάνω στη σχάρα. Το πιο σωστό είναι να τα κόψεις και να έχουν παντού το ίδιο πάχος και ας είναι και λίγο πιο χοντρά. Για τις πιπεριές, να τις κόβουμε με αυτόν τον τρόπο. Και τις μελιτζάνες, μια χαρά είναι και σε φέτες, όπως αυτή εδώ. Και ξεκινάμε βάζοντας τα μισά στο φούρνο και τα άλλα μισά τα βάζουμε στη σχάρα. Το σωστό είναι να βάλουμε λίγο λάδι πάνω στη μελιτζάνα και όχι μέσα στο σκεύος. Noi del sud siamo sognatori inermi, chissà, noi del sud viviamo il mondo a remi fermi, testimoni del principio elementare, che riposo alla controre, sacro pure alle campane. Τα πρώτα λαχανικά έχουν γίνει στο γκριλ, τα επόμενα τα περιμένουμε, θέλουμε λίγο ακόμα χρόνο, διότι στο φούρνο πάντα καθυστερούν λίγο παραπάνω. Τα λαχανικά είναι έτοιμα και αυτά στο γκριλ και αυτά του φούρνου. Πάμε να κάνουμε τώρα τη δανέζικη σάλτσα μουστάρδας. Λοιπόν, τα υλικά μας, υπενθυμίζω, είναι μέλι, ξύδι, ηλιέλαιο, μαύρη ζάχαρη, ένα αυγό, μόνο τον κρόκο, μουστάρδα, αλάτι και μια καλή δόση από άνηθο. Λοιπόν, ξεκινάμε με τον κρόκο, τον οποίο το σπάμε, το αυγό, ξεχωρίζουμε το ασπράδι, χρειαζόμαστε μόνο τον κρόκο, προσθέτουμε αλάτι, τη ζάχαρη, τη μουστάρδα, το μέλι, το ξύδι, τον άνηθο και τελευταίο το ηλιέλαιο. Με ένα μπίμερ ξεκινάμε χαρακτηριστικά να πάμε μέχρι τον πυθμένα από το μπολ και χτυπάμε σε πολύ δυνατή ταχύτητα. Για να δοκιμάσουμε και λίγο τη σάλτσα. Είναι τέλεια. Είναι γλυκόξινη, έχει γεύση μουστάρδας, σου δίνει και λίγο άνηθο στο τέλος. Υπάρχει και μια πολύ ενδιαφέρουσα οξύτητα που μαζί με τη μαύρη ζάχαρη και το μέλι έχετε σε απόλυτη ισορροπία. Πρέπει να το δοκιμάσετε, είναι εξαιρετική. Μετά από μια μισή ώρα το κομμάτι κρέας έχει γίνει, το αφαιρούμε και το βάζουμε πάνω στο ξύλο κοπής. Θυμηθείτε ότι το έχουμε δέσει με σκηνάκια τα οποία πρέπει να αφαιρέσουμε. Και καλό είναι ένα μικρό tip, πριν το κόψετε να το αφήσετε λίγο να κρυώσει, να πέσει η θερμοκρασία του. Έτσι θα έχετε πολύ πιο καλές φέτες, ίσχυες. Λοιπόν, πάω να το κόψω παρόλα αυτά, έστω και ζεστό. Και ήρθε η ώρα για να φτιάξουμε το σάντουιτς. Παίρνουμε λοιπόν την πρώτη φέτα, βάζουμε ελάχιστη από τη σάλτσα, παίρνουμε μερικά λαχανικά από αυτά που έχουμε ψήσει,
Βάζουμε μερικές φέτες από το κρέας. Το σάντουιτς είναι έτοιμο. Είμαι σίγουρος ότι θα το απολαύσετε. Σας περιμένω στα επόμενα βίντεο.